Καλώς ήρθατε στο Made in Athens 2021. Είμαι η Βασιλική, βρισκόμαστε στο εργαστήριο του Στρατή Ταυλαρίδη και σήμερα θα γνωρίσουμε τον εικαστικό. Είμαι ο Στρατής Ταυλαρίδης, βρισκόμαστε στο εργαστήριό μου, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή των Άνω Πετραλώνων. Στο εργαστήριο αυτό είμαι περίπου από τον Οκτώβριο της δεύτερης καραντίνας. Η πρόθεσή μου για αυτό το χώρο είναι ένας χώρος να είναι ανοιχτός προς τον κόσμο, να μην είναι ένα τυπικό εργαστήριο ενός καλλιτέχνη, αλλά ένας χώρος που μπορεί να υποδεχτεί κόσμο, μπορεί να γίνονται πράγματα εδώ, όπως κάποιες παρουσιάσεις. Και γενικότερα αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι ο κόσμος να έχει άμεση επικοινωνία με την τέχνη, να μπορεί να έρθει, να επικοινωνήσουμε εδώ πέρα, να καθίσουμε, να συζητήσουμε, να δούμε τη δουλειά. Και όλα αυτά στα πλαίσια μιας φιλικής κουβέντας, κάτι πολύ καθημερινό. Έχω τελειώσει την Καλοτεχνών, είμαι ζωγράφος, εικαστικός και αυτό που με απασχολεί και η δουλειά μου όλη περιστρέφεται γύρω από το χαρτί. Και ουσιαστικά η ζωγραφική πάνω στο χαρτί, αλλά αφαιρώντας. Η έμπνευσή μου ξεκινάει από αντικείμενα καθημερινής χρήσης, τα οποία παίρνω τη μορφή τους, αφαιρώ τη χρηστική τους ιδιότητα και τα παρουσιάζω με την τεχνική του paper cut. Το βασικό υλικό μου είναι το χαρτί. Όλα τα έργα είναι φτιαγμένα με χαρτί και τα εργαλεία μου είναι το χειρουργικό νηστέρι. Η διαδικασία παραγωγής ενός έργου ξεκινάει αρχικά από τη σύλληψή του. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος λειτουργεί πάρα πολύ με το συναίσθημα, οπότε βλέποντας κάτι κατευθείαν, κάτι που με απασχολεί, με αγγίζει και το πρώτο πράγμα που προσπαθώ να κάνω είναι να μπορέσω να το μεταφράσω στη γλώσσα μου. Οπότε παίρνω αφορμή από πράγματα της καθημερινότητας και προσπαθώ να τα μετουσιώσω τα ίδια σε έργα τέχνης. Η διαδικασία παραγωγής τώρα των έργων ξεκινάει ερχόμενος στο εργαστήριο και επιλέγοντας το υλικό στο οποίο θα δημιουργήσω το κάθε έργο. Τα χαρτιά που χρησιμοποιώ είναι χαρτιά λίγων γραμμαρίων, συνήθως είναι ιαπωνικά ή από άλλες ασιατικές χώρες όπως το Νεπάλ, που υπάρχει τεράστια παράδοση σε αυτά τα υλικά. Η αίσθηση, μάλλον αυτό που με ενδιαφέρει στην επιλογή του χαρτιού είναι η ευαισθησία και αυτή η αέρινη κίνηση που μπορεί να σου δώσει δημιουργώντας ένα έργο τέχνης. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι όπως η δημιουργία του πουκαμίσου, ένα έργο το οποίο πήρα αφορμή από το δικό μου πουκάμισο και ουσιαστικά έβγαλα μόνος μου το πατρόν και άρχισα εκεί πέρα πάνω στο κάθε κομμάτι να δουλεύω το επαναλαμβανόμενο μοτίβο αφαιρώντας το με το χειρουργικό νηστέρι. Το έργο αυτό αποτελείται περίπου από 7 κομμάτια, τα οποία έχουν δουλευτεί ξεχωριστά και έπειτα με διάφορες άλλες τεχνικές και με κόλλες οι οποίες και αυτές είναι χειροποίητες και πολύ χαμηλής οξύτητας, συνθέτεις όλο το έργο σου και έχουμε αυτό το τρισδιάστατο αποτέλεσμα. Η παραγωγή των μοτίβων είναι κάτι το οποίο είναι, θα έλεγα, ρευστό, είναι ανάλογα με το έργο. Πολλά έργα έχουν σχέδιο στα οποία δημιουργώ ένα πλαίσιο που ξέρω ότι μέσα εκεί θα εργαστώ και θα αφαιρέσω. Άλλα έργα γίνονται τελείως, ακολουθείς το ίδιο το μοτίβο. Έργα όπως αυτό που είναι δίπλα μου, ξεκινάς να κόβεις και το ίδιο το μοτίβο σε οδηγεί στο πού θα πάει το έργο. Ο χρόνος ο οποίος χρειάζεται για να δημιουργηθεί ένα έργο είναι αρκετός. Δεν μπορώ να τον υπολογίσω ακριβώς, γιατί όταν θα ξεκινήσω να δουλεύω δεν υπάρχει ένα τυπικό 8ωρο, μπορεί να δουλεύω 16 ώρες, δηλαδή όσες ώρες είμαι ξύπνιος να βρίσκομαι εδώ και να εργάζομαι πάνω σε κάθε έργο. Το αγαπημένο μου στάδιο στην παραγωγή του έργου είναι όταν ξεκινάς και δουλεύεις και χάνεσαι μέσα στο ίδιο το έργο. Η παραγωγή δηλαδή αυτών των επαναλαμβανόμενων μοτίβων είναι μια διαδικασία η οποία είναι στα όρια ψυχανάλυσης και διαλογισμού. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι η ίδια η παραγωγή
του έργου. Δεν υπάρχει κάποιος μακρινός στόχος για τη δουλειά. Με ενδιαφέρει η παραγωγή του έργου στο τώρα, η δημιουργία του έργου, αυτό που κάνω.